Η έρευνα απόψε είναι αφιερωμένη σε μια προσπάθεια να καταγράψουμε αυτό το αδιαμόρφωτο, ρευστό, απρόβλεπτο, αβέβαιο πολιτικό σκηνικό με αφορμή την εκλογή νέου Προέδρου στο ΠΑΣΟΚ που συνέβη σήμερα. Γιατί αυτή η εκλογή είναι το εναρκτήριο λάκτισμα μιας γρήγορης πολιτικής διαδικασίας που θα μας φέρει μέχρι τις κάλπες. Και αυτή τη στιγμή, λέω από τώρα κάτι που θα δούμε αναλυτικότερα στη συνέχεια, όπως λέει ένας πολύ έμπειρος, ίσως εμπειρότερος από όλους, εκλογικός αναλυτής, έχουμε μπροστά μας ένα εκλογικό σώμα που στους 3 Έλληνες, ο ένας λέει δεν θα πάω να ψηφίσω καθόλου, ο δεύτερος λέει δεν έχω ιδέα αν θα ψηφίσω και τι θα ψηφίσω, και μόνο ο ένας στους 3 λέει μάλλον έχω αποφασίσει τι θα ψηφίσω και θα ψηφίσω κάτι απ' όλα. Μόνο αυτόν τον έναν στους 3 στην πραγματικότητα είμαστε σε θέση να μετρήσουμε, άρα στην πραγματικότητα το πολιτικό σκηνικό και οι εκλογές μοιάζουν ακόμα ραντεβού στα τυφλά. Το ΠΑΣΟΚ έχει πια νέο πρόεδρο, τον 4ο στην ιστορία του. Τις 2 προηγούμενες φορές που το κόμμα αυτό άλλαξε ηγεσία, το 1996 με τον Κώστα Σιμίτη και το 2004 με τον Γιώργο Παπανδρέου, η αλλαγή λειτουργήσε ευεργετικά. Ανανέωσε την πολιτική δυναμική της παράταξης. Μπορεί να επαναληφθεί το ίδιο? Μπορεί, αλλά πολύ δύσκολα, απαντούν οι δημοσκόποι. Ο Βαγγέλης Βενιζέλος παραλαμβάνει, είναι Ηράκλειο το έργο του. Δηλαδή παραλαμβάνει ένα κόμμα το οποίο βρίσκεται στον αδύρ όλων των εποχών. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα επιτυχία του θα είναι να βελτιώσει και κάπως την κατάσταση. Αν τη βελτιώσει λίγο παραπάνω από το κάπως, θα είναι ακόμα πιο μεγάλη επιτυχία. Το ΠΑΣΟΚ δεν έχει την κοινωνική συμμαχία που είχε. Δεν είναι ο αναμφισβήτητος, ας πούμε, ηγεμόνας στον χώρο της αριστεράς και της κεντροαριστεράς. Δεν έχει συμπαγή εκλογική και κοινωνική συμμαχία που κρατούσε, εν πάση περιπτώσει, και το 2004 και το 1996 πολύ περισσότερο. Άρα είναι βέβαιο ότι δεν μπορεί να αποτελέσει ξανά ένα κόμμα του, με οποιαδήποτε ηγεσία, του κόμμα του 40 ή έστω του 35%. Αυτό δεν νομίζω να συμβεί. Βεβαίως μπορεί να υπάρξει μια σχετική ανάκαμψη και να δούμε πράγματι ένα κόμμα το οποίο να κινηθεί στα όρια του 15 ή 20%, αλλά μέχρι εκεί αυτή τη στιγμή. Οι μισοί ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ του 9 δηλώνουν πλέον ότι με κανένα τρόπο δεν πρέπει να ξαναψηφίσουν. Γεγονός που οδηγεί και σε ένα ανώτατο φράγμα. Το οποίο όμως είναι πάνω από το 20% αυτό το ανώτατο φράγμα, και όπως έχει βρεθεί το ΠΑΣΟΚ σήμερα, νομίζω ότι εάν το ξεπεράσει αυτό το ανώτατο φράγμα, κάτι που θα ήταν παλιότερα καταστροφή, σήμερα θα είναι θρίαμβος. Όλα άρχισαν κάπως έτσι. Ήταν 1974. Η δικτατορία είχε καταρρεύσει με τα χέρια της βαμμένα στο αίμα της Κύπρου. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής επιστρέφει στις 24 Ιουλίου μετά από 10 χρόνια απουσίας. Δεν ανασυγκροτεί το παλιό του κόμμα, την ΕΡΕ, ιδρύει ένα καινούριο, τη Νέα Δημοκρατία. Ο Ανδρέας Παπανδρέου επιστρέφει στις 16 Αυγούστου. Ούτε αυτός διεκδικεί το παλιό του κόμμα, την Ένωση Κέντρου. Ιδρύει το ΠΑΣΟΚ. Στις πρώτες εκλογές, τον Νοέμβριο του 1974, η Νέα Δημοκρατία κερδίζει με 54% και το ΠΑΣΟΚ θα είναι τρίτο κόμμα με 14%. 7 χρόνια αργότερα, τον Οκτώβριο του 1981, το ΠΑΣΟΚ κερδίζει τις εκλογές με 48%. Σε εκείνες τις εκλογές γεννήθηκε ένα νέο πολιτικό σκηνικό. Η δημοκρατία ενίκησε, η αλλαγή ενίκησε. Εμπρός στον αγώνα για την Ελλάδα. Τη δεκαετία του 80 οι παραταξιακές αυτές οι προδικτατορικές ανασυγκροτήθηκαν, μορφοποιήθηκαν και πήραν τη μορφή του γαλάζιου και του πράσινου. Με τις σημαίες, με τις τοπικές οργανώσεις, με τα μαζικά κόμματα. Ξεχνάμε ότι τη δεκαετία του 80 περίπου ένας στους 6 ψηφοφόρος ήταν και μέλος κόμματος. Ή τουλάχιστον δήλωνε μέλος κάποιου κόμματος, έστω δεν πήγαινε ποτέ. Πάντως δήλωνε μέλος ενός κόμματος. Αυτή τη στιγμή όχι ένας στους 6, δεν υπάρχει ούτε ένας στους 30 ή στους 60 να δηλώνει μέλος κάποιου κόμματος. Από το 1981 ως σήμερα, η Ελλάδα
έζησε στον αστερισμό του απόλυτου δικομματισμού. Τα δύο μεγάλα κόμματα συγκέντρωναν συνήθως το 80% των ψήφων. Το Πασόκ είχε το ρόλο του ισχυρού εταίρου. Κέρδισε 9 εκλογικές αναμετρήσεις και βρέθηκε στην κυβέρνηση τα 21 από τα 32 αυτά χρόνια. Νομίζω ότι εκεί έχουμε μια αυταπάτη ότι το δικομματικό σύστημα ήταν ιδιαίτερα ισχυρό επειδή έπαιρνε πολύ ψηλά ποσοστά. Τη μέση δεκαετία του 80 την έπαιρνε επειδή υπήρχε πόλωση, έντονη πόλωση. Και συσπυρώνονταν ο ψηφοφόρος, αλλά ήδη ξέραν τις εκλογές του 89 και του 90 ότι ψήφιζαν κυρίως το μικρότερο κακό. Μετά πήρε μια ανάσα ο δικομματισμός, με τραυματισμένη όμως εικόνα, λόγω δύο νέων ηγεσιών, στις οποίες επένδυσε ο κόσμος. Τόσο στο Σιμίτη όσο και στον Καραμαλή. Από εκεί και πέρα πλέον αυτά τα σαφρά θεμέλια, με δεδομένη την κρίση, κατέρευσαν. Η αναξιοπιστία του συστήματος υπέβοσκε εδώ και πολλά χρόνια. Ήταν αδύναμο το σύστημα. Και δεν χρειαζόταν παρά ένα ισχυρό ταρακούνημα να γίνει ο σεισμός και το οικοδόμημα κατέρευσε. Τον Οκτώβριο του 2009 η Ελλάδα ψηφίζει ξανά. Είναι η 13η εκλογική αναμέτρηση από τη μεταπολίτευση. Το Πασόκ κερδίζει με 44%, τα δύο κόμματα εξουσίας αθροίζουν το 78% της ψήφου. Ακόμα και στις τελευταίες εκλογές του Παπανδρέου εξελέγει με μεγάλη δυσπιστία των ψηφοφόρων. Αποδοκίμασαν τη Νέα Δημοκρατία, αλλά υπήρχε έντονη δυσπιστία. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι υπάρχει δυσπιστία και για τα δύο μεγάλα κόμματα. Από τα μέσα του 2011, οι δημοσκοπήσεις αρχίζουν να καταγράφουν μια τεράστια αλλαγή στο πολιτικό τοπίο. Το Πασόκ βρίσκεται σε ελεύθερη πτώση, χωρίς η πτώση του να εκτοξεύει ψηλά τον άλλο πόλο, τη Νέα Δημοκρατία. Το κομματικό τοπίο αρχίζει να δείχνει σημάδια κατακερματισμού. Κατά τη γνώμη μου, το μνημόνιο του 10 είναι μια διαιρετική τομή. Έχουμε μια μεταβατική περίοδο που μέχρι τα τέλη του 10 στην πραγματικότητα η κοινωνία προσπαθεί να καταλάβει τι συμβαίνει. Έτσι, έχουμε τις περιφερειακές εκλογές του 10 όπου στην πραγματικότητα ακόμα υπάρχουν, δηλαδή είναι Οκτώβριος-Νοέμβριος του 10, όπου ακόμα υπάρχουν στοιχεία αντοχής. Κατά τη γνώμη μου, η μεγάλη διαφορά γίνεται εντός του 11. Στο 11 έχουμε έκρηξη πια της οικονομικής και κοινωνικής κρίσης, έχουμε έκρηξη της υλοποίησης αυτών των πολιτικών, με αποτέλεσμα πια η κοινωνία να υπάρχει ένα ευρύτερο κενό πια πολιτικής αντιπροσώπευσης και απόστασης μεταξύ κοινωνίας και πολιτικού συστήματος. Θα θυμάστε ότι ακόμα και όταν μπήκαμε στην Τρόικα και στο Δουνουτού και στο μηχανισμό στήριξης, στις πρώτες έρευνες που κάναμε, όταν ρωτούσαμε αν είστε διατεθειμένοι να κάνετε θυσίες για το καλό της χώρας, το πλειοψηφικό ποσοστό της τάξης του πάνω από 55%, κοντά στο 60% θα έλεγα, μας έλεγε πως ναι, είμαι διατεθειμένος. Τι χάλασε λοιπόν μετά στη συνέχεια? Αυτό λοιπόν το οποίο χάλασε και επίσης δεν απαντήθηκε ποτέ ήταν η αναποτελεσματικότητα της διακυβέρνησης. Δηλαδή ο κόσμος άρχισε να αισθάνεται ότι ανά 3 μήνες προστίθεντο καινούρια μέτρα επειδή τα προηγούμενα δεν είχαν εφαρμοστεί σωστά. Δηλαδή η μαγική λέξη είναι η αναποτελεσματικότητα. Το βέβαιο είναι ότι από το καλοκαίρι του 2011, το καλοκαίρι των αγανακτισμένων και ιδίως από τον περασμένο Σεπτέμβριο και ύστερα, όλα μοιάζει να αλλάζουν ραγδαία. Τα μεγάλα κόμματα γνωρίζουν διασπάσεις, οι δημοσκοπήσεις καταγράφουν κονιορτοποίηση της πολιτικής, οι έρευνες καταγράφουν θυμό. Θέλουν να τους τιμωρήσουν με τα ίδια τους τα χέρια. Δηλαδή, ακόμα και αν βγουν και οι 300 που λέει ο λόγος άνθρωποι, οι πολιτικοί της Βουλής στην πλατεία Συντάγματος και κάνουν χορό χαρακίρι σε μια προσπάθεια να δείξουν ότι εγώ κατάλαβα, οι πολίτες ενδέχεται να πούν φτού γαμώτο, δεν πρόλαβα να τους σκοτώσω εγώ με τα ίδια μου τα χέρια. Και όχι τι καλά, κοιτάξτε, κατάλαβαν. Χτυπήσαμε την πόρτα των ειδικών, εκείνων που κάνουν δημοσκοπήσεις, μελετούν πολιτικές συμπεριφορές, προβλέπουν εκλογικά αποτελέσματα. Τους ζητήσαμε για άλλη μια φορά να κοιτάξουν τη γυάλινη σφαίρα τους. Ξέρουμε ότι προφανώς η Νέα Δημοκρατία θα είναι πρώτο κόμμα. Οι διαφορές είναι πολύ μεγάλες για να μην ισχύει.
Ξέρουμε ότι αυτό το οποίο καταγράφεται είναι μια τρομερή κρίση του Πασόκ, του κόσμου του Πασόκ που το ψήφισε το 2009. Ξέρουμε επίσης ότι τα κόμματα της αριστεράς δείχνουν ανωδική τάση. Μέχρι που θα πάει δεν το ξέρουμε όμως. Και ξέρουμε ότι υπάρχουν και πολλά καινούργια κόμματα για τα οποία έχουμε μόνο δημοσκοπικά στοιχεία, δεν έχουμε την εκλογική τους ιστορία, δεν ξέρουμε καλά ποιοι θα είναι οι υποψήφοι, ποιο θα είναι η εικόνα την οποία θα προτείνουν στον ψηφοφόρο. Άρα απλώς προσεγγίζουμε ότι τη μια στιγμή το ένα δείχνει δυναμική, μετά υποχωρεί. Πολύ λίγα πράγματα για να διατυπώσεις μια πιο συγκροτημένη πρόβλεψη. Υπάρχουν στην πραγματικότητα δύο μεγάλες ομάδες ψηφοφόρων, να το πω έτσι. Οι ομάδες, μια ομάδα η οποία κατά τη γνώμη μου δεν αποδέχεται την πολιτική του μνημονίου, αλλά πιθανώς να ψηφίσει υπό τον φόβο ότι τα πράγματα μπορούν να γίνουν χειρότερα ενδεχομένως από μια παρατεταμένη ακυβερνησία ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, και μια ομάδα η οποία θα ψηφίσει διαμαρτυρώμενη πολύ έντονα απέναντι σε αυτές τις πολιτικές και σε ό,τι έχει γίνει μέχρι σήμερα. Πόσο θα επικρατήσει ο φόβος, ας πούμε, στην πρώτη ομάδα ή πόσο θα επικρατήσει η διαμαρτυρία σαν ανάγκη στη δεύτερη ομάδα, αυτό δεν μπορεί να το πει κανείς. Είναι πάρα πολύ ρευστό αυτή τη στιγμή. Πώς θα ψηφίσουμε λοιπόν, με θυμό ή με φόβο? Οι εκλογές αυτή τη στιγμή μοιάζουν με ραντεβού στα τυφλά. Είναι ένα ραντεβού στα τυφλά στην κυριολεξία, με ένα εκλογικό σώμα που και το ίδιο δεν είναι βέβαιο τι θέλει, έχει συγκρουόμενα αιτήματα και πιθανώς να πρέπει να την περάσουμε αυτή τη φάση. Το κακό για τη χώρα βέβαια είναι ότι δεν μας περισσεύει αυτός ο χρόνος. Αυτό είναι το κακό. Τα δύο μεγάλα κόμματα εξουσίας διασπώνται, πολιορκούνται από νέα κόμματα. Το κεντρικό ερώτημα λοιπόν για τις επόμενες εκλογές είναι αυτό. Θα επιβιώσει ο δικομματισμός της μεταπολίτευσης? Θα ανακάμψουν στις κάλπες τα δύο μεγάλα κόμματα εξουσίας? Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να απαντήσουμε εάν ο δικομματισμός είναι στο 40, στο 50, στο 60%. Τα κριτήρια που θα υπερισχύσουν τη μέρα των εκλογών και που ενδεχομένως θα διαμορφωθούν μόλις τις δύο τελευταίες εβδομάδες, αυτή τη στιγμή είναι αδιαμόρφωτα. Πάντως ο δικομματισμός με τη μορφή που το ξέραμε, δηλαδή με τη μορφή δύο κομμάτων, των συγκεκριμένων κομμάτων Νέας Δημοκρατίας Πασόκ, στα επίπεδα του 80 ή του 90% δεν θα ξαναυπάρξει. Με αυτή τη μορφή. Με άλλες μορφές πιθανώς και με μετασχηματισμούς, ναι, θα το δούμε αυτό. Είναι ένα ερώτημα αυτό. Ποιο είναι το δίλημμα, παραδείγματος χάρη, που θα τεθεί, βάσει του οποίου θα απαντήσει ο Έλληνας ψηφοφόρος? Είναι ποιος θέλω να με κυβερνά ή είναι το μέσα ή έξω από το ευρώ? Γιατί το ποιο θα τεθεί από τα δύο έχει να κάνει και με το πώς θα αντιδράσει αντανακλαστικά ο Έλληνας ψηφοφόρος. Παρέθεση. Μια σταγόνα ιστορίας. Το 1950, στις πρώτες εκλογές μετά τον εμφύλιο, τα δύο κόμματα του προπολεμικού διπολισμού, οι φιλελεύθεροι του Βενιζέλου και το Λαϊκό Κόμμα του Βασιλιά, που είχαν σχηματίσει κυβέρνηση συνεργασίας στη διάρκεια του εμφυλίου, είδαν τα εκλογικά τους ποσοστά να καταραίουν. 18% το Λαϊκό Κόμμα, 17% οι φιλελεύθεροι. Σε εκείνη τη Βουλή μπήκαν 10 κόμματα. Άλλαξαν 6 κυβερνήσεις ένα χρόνο και έπειτα οι εκλογές επανελήφθησαν, με τις δύο παρατάξεις να έχουν ανασυγκροτηθεί σε νέα κόμματα με νέα ονόματα και νέους αρχηγούς, τον Παπάκο και τον Πλαστήρα. Η ιστορία επαναλαμβάνεται. Ας προσγειωθούμε στην πραγματικότητα. Ένα πολύ κρίσιμο μέγεθος, για πρώτη φορά τόσο σημαντικό, θα είναι το επίπεδο του δικομματισμού. Εάν δηλαδή τα δύο τυπικώς μεγάλα κόμματα μπορούν να συγκροτήσουν μια πλειοψηφία. Είναι τα δύο κόμματα που στηρίζουν την κυβέρνηση, άρα λογικά επιδιώκουν να ξεπεράσουν αθροιστικά το 50%. Για μένα το πρώτο στίχημα των εκλογών είναι αυτό. Από εκεί και πέρα και πόσοι άλλοι παίκτες θα είναι στο παιχνίδι, πόσο σταθεροί θα αποδειχθούν στη συνέχεια, γιατί
είναι πολύ λογικό να περιμένει κανείς ανακατατάξεις και μετά τις εκλογές. Δεν έχουν ολοκληρωθεί. Δεν υπάρχει ένα παγιωμένο κομματικό σύστημα το οποίο ξέρουμε ότι αυτό που θα προκύψει, ας πούμε στις 6 Μαΐου, θα το βρούμε μπροστά μας με την ίδια μορφή και μετά από 6 μήνες.